Γεια σας! Η πιο όμορφη και γιορτινή περίοδος για εμάς μπορεί να έφτασε, στα μάτια του σκύλου ή της γάτας μας όμως είναι η πιο αξιοπερίεργη περίοδος. Και αυτό γιατί το σπίτι γεμίζει παιχνίδια, καινούριες μυρωδιές, φυτά και πολλά άλλα που θα εκκεντρήσουν το ενδιαφέρον των κατοικιδίων μας, ωστόσο είναι πολύ επικίνδυνο εάν καταποθούν. Δυστυχώς, οι στατιστικές δείχνουν ότι το 1 τρίτο των ιδιοκτητών κατοικιδίων θα βρεθούν με επίγον περιστατικό μέσα στις γιορτές. Με τα διάφορα γλυκά μέσα στο σπίτι, η σοκολάτα αποτελεί το μεγαλύτερο κίνδυνο. Έτσι, μόνο για τις 24 και 25 Δεκεμβρίου φαίνεται ότι τα ποσοστά τοξίκωσης από σοκολάτα αυξάνονται κατά 788%. Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι κίνδυνοι για τους οποίους οι ιδιοκτήτες είναι ενημερωμένοι και κάποιοι άλλοι που δυστυχώς αγνοούν και μπορούν να γίνουν πάρα πολύ επικίνδυνοι για τα κατοικίδια μας. Πάμε να δούμε 18 κινδύνους που πιθανά θα αντιμετωπίσουμε μέσα στις γιορτές. Όπως προαναφέραμε, η σοκολάτα αποτελεί έναν από τους κυριότερους κινδύνους. Περιέχει θειοβρομίνη και καφέινη, τα οποία είναι ιδιαίτερα τοξικά για τους σκύλους. Οτιδήποτε περιέχει σταφύλια και παράγωγά τους, όπως σουλτανίνες, σταφίδες και άλλα, είναι ιδιαίτερα τοξικό για τους σκύλους. Η ζάχαρη προκαλεί πολύ σοβαρότερα προβλήματα στα κατοικίδια μας από ό,τι σε εμάς. Έτσι, εάν το ζωάκι μας φάει μεγάλη ποσότητα γλυκών, θα αντιμετωπίσει ήπιες γαστρεντερικές διαταραχές, όπως εμέτους και διάρειες, ή πολύ σοβαρότερα προβλήματα, όπως τοξίκωση ή διαβήτη. Η ποικιλία αυτή των τυριών περιέχει ένα συστατικό που ονομάζεται ροκφορτίνη σε και είναι τοξική για τους σκύλους. Συνθετικά γλυκαντικά όπως η στέβια ή η ξυλιτόλη, τα οποία περιέχονται σε πολλά προϊόντα όπως μπισκότα, κέικ και άλλα γλυκά των γιορτών, είναι ιδιαίτερα επικίνδυνα για τους σκύλους. Μπορούν να προκαλέσουν από οξεία υπατική βλάβη έως και υπατική ανεπάρκεια. Οι ξηροί καρποί αυτοί αποτελούν από τα συνηθέστερα συστατικά σε μπισκότα, κέικς και τη χριστουγεννιάτικη γέμιση. Ωστόσο, είναι ιδιαίτερα τοξικά για τους σκύλους. Αποτελούν τα συνηθέστερα συστατικά της μεσογειακής κουζίνας, πόσο μάλλον τώρα μέσα στις γιορτές. Έτσι, πιάτα όπως πίτες, χωριάτικα λουκάνικα και πολλά άλλα είναι ιδιαίτερα τοξικά για τους σκύλους. Πολλά από τα μπαχαρικά είναι ιδιαίτερα επικίνδυνα για τα κατοικίδια μας. Έτσι, για παράδειγμα, το μοσχοκάριδο μπορεί να οδηγήσει σε επιληπτικές κρίσεις μέχρι και το θάνατο. Ομοίως, μεγάλη ποσότητα αλατιού, baking powder, baking soda, κανέλας και πάπρικας μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα. Τα αποφάγια από το χριστουγεννιάτικο τραπέζι είναι αυστηρώς ακατάλληλα για τα κατοικίδια μας. Πέρα του ότι σίγουρα περιέχουν ένα από τα συστατικά που προαναφέραμε, είναι ακατάλληλα και για πολλούς άλλους λόγους. Αρχικά, πολύ συχνά περιλαμβάνουν συστατικά όπως γάλα, γιαούρτι και αυγά, τα οποία χαλάνε πολύ γρήγορα και όπως σε εμάς, έτσι και στα ζωάκια μας μπορούν να προκαλέσουν μια σοβαρή τροφική δηλητηρίαση. Επίσης, πολύ συχνά περιέχουν και κόκαλα. Κανενός είδους κόκαλο δεν είναι κατάλληλο για τα ζωάκια μας. Συνήθως αγκιστρώνονται στο γαστρεντερικό σωλήνα και μπορούν να προκαλέσουν πολύ σοβαρά προβλήματα μέχρι και θάνατο. Τέλος, ακατάλληλα είναι και τα λίπη ή οι πέτς από το κρέας. Μπορούν να προκαλέσουν από διάρειες και εμέτους μέχρι και πολύ σοβαρότερα προβλήματα όπως παγκρεατίτιδα. Πολλά από τα φυσικά φυτά που χρησιμοποιούμε σαν διακόσμηση τις ημέρες των γιορτών είναι ιδιαίτερα τοξικά για τα ζωάκια μας. Τέτοια είναι το αλεξανδρινό, ο ιξός, ο ήλιξ, η αμαριλής και η πεύκη. Τώρα θα μου πείτε πού θα βρούμε αλεξανδρινό ή πεύκη, αλλά θα δείτε ότι είναι ιδιαίτερα συχνά στις χριστουγεννιάτικες διακοσμήσεις. Έτσι, αν το ζωάκι μας φάει κάποιο από αυτά, μπορεί να βρεθεί σε μεγάλο κίνδυνο. Πρόβλημα επίσης μπορεί να δημιουργηθεί εάν φάει κάποιο κομμάτι του τεχνητού χριστουγεννιάτικου δέντρου. Στους σκύλους αρέσει ιδιαίτερα να τρώνε αυτό το κομμάτι της διακόσμησης και ακόμα περισσότερο στις γάτες γιατί τους θυμίζει το κλασικό παιχνίδι τους με το νήμα. Μπορεί να δημιουργηθεί μεγάλο πρόβλημα εάν φράξει σε κάποιο τμήμα του γαστρεντερικού σωλήνα. Αποτελεί από τις συνηθέστερες τεχνικές για να δημιουργήσει κάποιος χειροποίητα στολίδια. Είναι η κλασική χειροτεχνία που κάνουν τα παιδάκια στον νηπιαγωγείο ή τα δημοτικά σχολεία και πλέον βρίσκονται και στο εμπόριο. Έτσι είναι σχεδόν βέβαιο ότι αν ψάξετε ανάμεσα στα χριστουγεννιάτικα στολίδια σας, θα διαθέτετε κι εσείς κάποιο από αυτά. Είναι ιδιαίτερα ελκυστικά εξαιτίας της σύστασής τους στα ζωάκια, ωστόσο μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρή τοξίκωση. Το κλασικό αυτό διακοσμητικό των γιορτών, αλλά και καθ' όλης της διάρκειας του χρόνου, περιέχει ένα αντιψυκτικό υγρό, το οποίο και σε ελάχιστη ποσότητα είναι ικανό να σκοτώσει μια γατούλα. Είναι πολύ συχνά τα εγκάβματα σε μυτούλες και πατουσάκια από περίεργα ζωάκια ή ακόμα χειρότερα εγκάβματα στο σώμα αν πάνω στο παιχνίδι τους ρίξουν ένα αναμένο κερί ή κυροπήγιο.
Πρόβλημα μπορεί να δημιουργηθεί και αν καταποθεί κομμάτι και να οδηγήσει έτσι σε τοξίκωση ή και πνιγμό. Το καινούριο φανταχτερό στολίδι τα κάνει πολύ συχνά να θέλουν να το μασουλήσουν. Έτσι, τις ημέρες αυτές είναι πολύ συχνά τα περιστατικά ηλεκτροπληξίας, εγκαυμάτων στη γλώσσα και προβλημάτων στο στομάχι από κατάποση τμήματων καλωδίου. Η κατάποση μπαταριών είναι πολύ πιο συχνή τώρα μέσα στις γιορτές, όπου το σπίτι είναι γεμάτο ηλεκτρονικά, στολίδια και καινούργια παιχνίδια. Έτσι, εάν το ζωάκι σας καταπιεί κάποια μπαταρία ή κάποιο παιχνίδι που περιέχει μπαταρία, κινδυνεύει με χημικά εγκάβματα ή τοξίκωση από βαρέα μέταλλα. Το αλκοόλ μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρά προβλήματα στο ύπαρ και εγκεφαλική βλάβη. Ένα κουταλάκι του γλυκού αρκεί για να δημιουργήσει πρόβλημα στο σκύλο ή τη γάτα μας. Όσο παράξενο και αν ακούγεται, είναι πολύ συχνή η κατάποση τσιγάρων, γοπών και άλλων παρόμοιων παραγόγων. Είτε πάνω στο παιχνίδι, είτε από περιέργεια, είτε επειδή αυτά βρέθηκαν μαζί με υπολείμματα φαγητού. Η νοικοτήνη είναι ιδιαίτερα τοξική στο σκύλο και μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρά προβλήματα. Αν νομίζετε ότι ο σκύλος ή η γάτα σας έφαγε κάτι ή δείτε κάποια περίεργη ασυνήθιστη συμπεριφορά, επικοινωνήστε αμέσως με τον κτηνίατρό σας. Επειδή τα περισσότερα ιατρεία τις ημέρες των γιορτών είναι κλειστά, βεβαιωθείτε ότι γνωρίζετε την πλησιέστερη 24ωρη κλινική και διαθέτετε το τηλέφωνο επικοινωνίας μαζί τους. Είμαι η Εφη Ρόζη και τα λέμε σύντομα.